Θεωρητικά ήρθα εδώ για να προσφέρω. Γελάω μόνο που σας το λέω. Τι να προσφέρεις, βρε φουκαρά Αντώνη? Εννοείται ότι η Αφρική μου προσέφερε και όχι το αντίθετο. Σκέφτομαι τι έχουν τραβήξει αυτοί οι άνθρωποι εδώ και χιλιάδες χρόνια και τι συνεχίζουν να τραβάνε για να ζούμε εμείς μια εκφυλισμένη καταναλωτική ζωή. Μια ολόκληρη ήπειρος λες και είναι το δωμάτιο υπηρεσίας του πλανήτη. Εκεί που οι δυτικοί κρατούν τους σκλάβους τους μακριά, να μην τους βλέπουμε και πολύ, μη μας χαλάνε την ανόητη και πλασματική εικόνα που έχουμε δημιουργήσει. Με ρώτησαν στο χωριό που μας φιλοξένησε πώς και είμαι τόσο ανοιχτός απέναντί τους. Πόσο άσχημα ένιωσα. Πώς μπορείς να μην είσαι ανοιχτός σε ένα τόσο μεγάλο λαό? Turned all those good hearts away. Η σκέψη όμως που βασανίζει πιο έντονα το μυαλό μου είναι η εξής. Πώς γίνεται εμείς που έχουμε τα πάντα και είμαστε οι θεωρητικά πλούσιοι να είμαστε πνιγμένοι μέσα στα άγχη, τα προβλήματα, την κατάθλιψη, τον θυμό, τη δυστυχία, και αυτοί που δεν έχουν τίποτα και είναι θεωρητικά φτωχοί να είναι μέσα στη χαρά, την καλοσύνη, τη θετική ενέργεια, το χαμόγελο, την ευτυχία και τη γαλήνη? Τελικά σίγουρα είμαστε εμείς οι πλούσιοι και αυτοί οι φτωχοί, ή μήπως το αντίθετο?